Στο αυτή βάλ' το. Και το άλλο το φλάς άναψε. Δώσ' του. Δώσ' και το άλλο το φλάς. Ω, κάνει και ρεπερτόριο. Αυτό πάνε κάνει, μάλλον. Το κάψε. Δώσε πάνω, έλα κοντά και χόρεψε δίπλα. Το προπό στο τέτοιο. Το προπό βάλε, το προπό. Κανένα ζούμε στο προπό. Πάμε, μεν! Δώστε. Πιο δυνατά! Τέρμα θα πάρει το δυνατό! Τα προπό στο τσεπάκι. Πιο δυνατά, ρε! Το χαμηλά είναι Μία μου το Θεό μου. Πιο χαμηλά βάλ' το, πιο χαμηλά. Τέρμα το. Λίγο πιο χαμηλά. Ω, κολλάει πάλι. Πιο χαμηλά. Πάει, πάμε ρε. Πάμε. Πάει κοιμηθούμε. Για τελευταία φορά. Άλλη μία και πήγαμε. Άλλο ένα κύκλο, άντε. Όχι, δεν είναι. Πάντα, την πες πάντα. Δώστε. Κάνα χειρόφρενο τραβάς. Όχι μην κάνει τέτοια και πάρει καμιά μάντρα. Ευθεία η μάτρα είναι χαλασμένη, τι θέλω. Ευθεία. Σπάστε να πες μου. Θα τις βρεις όλοι. Μα δά βρωμάει ούζο. Πώς έχεις κατεβάσει, Σινάκη? Όχι ρε, δεν μπαίνει εδώ ρε, μάλλον. Ο τρακτέρ δεν μπαίνει. Άντε πάει με για ύπνο. Φύγαμε. Πρώτη. Αμώ. Δώστε. Κολλάει η μπαταρία. Ω. Μαλακίες, γαμάτι. Σούπερ παραντάει. Μωρέ, δεν το βάλω. Γιατί δεν πάει κάτω, μάλλον. Δεν πάει κάτω, Το φλάς άναψε, το φλάς. Χαμήλωσε. Για πάντα καθόλου κόρνα. Ναι. Συνέχεια. Όχι, φτάνει. Συμπλήσου ρε. Θα το πάμε για ύπνο αύριο. Όλα ίσια έτσι. Όχι. Όπως είσαι. Ευθεία πάνω. Στα άκρη να το πάρει η κάμερα. Όπως είσαι Νικόλα. Το κύριο θα ξέρει να κάνει. Έλα ρε μαλάκα.